έμπαινε σε σπίτια και επιχειρήσεις συγχωριανών του και έκλεβε ελαιόλαδο κοσμήματα και χρήματα. Ο λόγος για έναν 40χρονο Αποδιάνο, ο οποίος έπεσε στη φάκα της Ελλάς και κατηγορείται για 4 κλοπές και μία απόπειρα. Αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα, να μπαίνει στα σπίτια να κλέβουν τα λάδια. Γιατί ο παραγωγός, ο αγρότης, το βγάζει με κόπο. Για μας εδώ στην Κρήτη είναι άδικο να κλέβουν λάδι. Είναι ξεκάθαρα. Η τελευταία κλοπή οδήγησε και στην σύλληψη του δράστη, καθώς πιάστηκε στο κύκλωμα ασφαλείας του σπιτιού, με αποτέλεσμα οι αστυνομικοί να φτάσουν γρήγορα στα έχνη του και να τον συλλάβουν. Σύμφωνα με την έρευνα των αρχών, ο 40χρονος είχε χτυπήσει πρώτη φορά τον περασμένο Μάρτιο και φαίνεται να έχει αδυναμία στο ελαιόλαδο. Για αυτό το λόγο πρέπει να τιμωρηθούν, επειδή κάνουν τις κλοπές. Πρέπει να τους βρούνε να τιμωρηθούν παραδειγματικά. Η πρώτη για να λείψουν και οι δεύτερες και οι τρίτες αργότερα. Να μαζεύω το λάκι να το κλέφτει άλλος. Άδικο, πολύ, πολύ. Το φαινόμενο των κλοπών που μέχρι στιγμής δεν έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις στην Κρήτη βρέθηκε στο επίκεντρο ρεπορτάζ του Reuters που κάνει αναφορά στους τρόπους με τους οποίους οι παραγωγοί επιχειρούν να προστατεύσουν τις οδιές τους. Είναι λίγο το λάδι και κοιτάζουν πώς να κλέψουν από τις ελιές, να πάνε εκεί να ραβδίσουν, να κόψουν τις ελιές να τα κάνουν ξύλα. Αυτούς πρέπει να τους πιάσουν τους επιτίδιους να τους βάλουν μέσα. Είναι απαράδεκτα αυτά που κάνουν. Να παρακλέψουν λεφτά, παρακλέψουν λάδι. Γιατί ξέρεις τι κόπο είναι να πάνε να μαζέψουν το λάδι. Εγώ πάω 2,5 μήνες για να μαζέψουν το λάδι. Με την τιμή του ελαιολάδου να ταυτίζεται πλέον με το χρυσάφι, τρέμει το φιλοκάρδι πολιτών με φόντο τις περιπτώσεις επιτίδιων που υφαρπάζουν ολόκληρες οδιές.